This is the world's hardest game. It is harder than any game you have ever played. Or ever will play. Ρε άντε γαμίσου. Πάμε, για πλάκα. Nickelodeon, μας γάμισες. Οκ. Το πατάω χαμό. Πάμε. Εντάξει, easy. Εδώ δεν έχουμε ξεκινήσει. Όχι. Κοίτα ένα μπάσταρδο. Άντε για. Easy. Ξέρω εγώ δεν έχει ξεκινήσει καν το παιχνίδι. Ρε άντε. Okay. Πάμε. Bring it on. Γιόλο. Fuck. Μου γάμισε. Πάμε easy. Τι λέει ρε μαλάκα. Άντε γεια. Easy. Πουτάνα. Τι κάνω ρε γαμό. Όχι ρε τι πουτάνα. Μαγκραν. Τι είπες. Για μίλα καλύτερα μπάσταρδο. Τώρα σε γάμισα. Άντε για. Τι έγινε. Μπορώ να πάω πίσω. Γελό. Τι είναι αυτά ρε. Αυτά δεν μπορώ ούτε να τα δω. Γιόλο. Το δες ρε μαλάκα. Γιόλο. Fuck. Ρε σκάσε ρε. Ναι. Γιόλο. Σου γάμισα. Fuck. Μαλάκα αυτό τρέχει πιο γρήγορα από μένα. Τι κάνω γάμο τη μάνα. Άντε για ψοφός. Πρέπει να πάω πίσω πάλι. Γιόλο. Πάμε. Έλα, άνοιξε το γαμμένο. Λοιπόν. Πού είναι η μουσική ρε μουνή. Θέλω συγκέντρωση. Λοιπόν. Πάμε. Γιόλο ρε μουνή. Γιόλο. Ναι. Λοιπόν, μέχρι το 230 και τέρμα. Τι
Τι σου κάνω, σε μπερδεύω! Σε μπερδεύω! Σε μπερδεύω ρε γάμο. Σε μπερδεύω ρε μπάσταρδο. Σε μπερδεύω και δεν ξέρεις από ποια μεριά πρέπει να πας. Σε μπερδεύω ρε μπάσταρδο. Σε μπερδεύω ρε μπάσταρδο. Σε μπερδεύω και δεν ξέρεις από ποια μεριά πρέπει να πας. Σε μπερδεύω ρε μπάσταρδο. Με έπιασε η φάκα ρε μπάσταρδα. Σε μπέρδεψα! Σε μπέρδεψα! Σε μπέρδεψα! Δεν είδες τι έγινε. Σε μπερδεύω ρε μπάσταρδο. Σε μπερδεύω ρε μπάσταρδο. Σε μπερδεύω και δεν ξέρεις από ποια μεριά πρέπει να πας. Σε μπερδεύω ρε μπάσταρδο. Έχω και τα από κάτω τα μπάσταρδα. Σε μπερδεύω. Οπ! Ρε άντε γεια. Σε μπερδεύω. Σε μπερδεύω! Τι λέει? Σε μπερδεύω ρε μπάσταρδο. Σε μπερδεύω ρε μπάσταρδο. Σε μπερδεύω και δεν ξέρεις από ποια μεριά πρέπει να πας. Σε μπερδεύω ρε μπάσταρδο. Πω! Ρε φίλε, μόνο και μόνο που βλέπεις ότι το περνάω έτσι, καταλαβαίνεις ότι εγώ είμαι για νίκη αυτού του παιχνιδιού και όχι για να έχω 220 deaths. Γάμω τη μάνα του. Πάμε. Ω, το βρήκα. Ναι, όχι! Τόσο κοντά! Σε μπερδεύω. Σε μπερδεύω ρε μπάσταρδο. Σε μπερδεύω ρε μπάσταρδο. Σε μπερδεύω και δεν ξέρεις από ποια μεριά πρέπει να πας. Σε μπερδεύω ρε μπάσταρδο. Παίρνα το ρε μπάσταρδο! Γαμώ. Γαμώ. Σκάσε ρε γάμο τη μάνα σου. Παίζω εδώ μισή ώρα γάμο και θες να είμαι και patient. Γάμο τη μάνα σου. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το gaming video. Θα το αφήσω εδώ να χτυπιέται. Ελπίζω να σας άρεσε. Πραγματικά είναι πάρα πολύ δύσκολο παιχνίδι. Θα αφήσω link στο description για να παίξετε κι εσείς αν θέλετε. Να νιώσετε αυτά που νιώθω. Μα το Θεό πραγματικά. Να σπάσετε κι εσείς τα ακουστικά σας. Να ξεριζώσετε κι εσείς το ποντίκι σας και να σπάσετε το πληκτρολόγιό σας. Λοιπόν, μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe στο κανάλι, ένα like στο βίντεο που με βοηθάει πάρα πολύ. Βέβαια, άμα σας άρεσε, ένα comment για το αν σας άρεσε το βίντεο, αν θέλετε να συνεχίσω να παίζω αυτό το παιχνίδι, αν θέλετε να παίξω κάποιο άλλο συγκεκριμένο. Αυτά. Και μέχρι την επόμενη φορά. Σε μπερδεύω ρε μπάσταρδο. Σε μπερδεύω ρε μπάσταρδο. Σε μπερδεύω και δεν ξέρεις από ποια μεριά πρέπει να πας. Σε μπερδεύω ρε μπάσταρδο. Stay there. Τα λέμε. Bye.